Γεια σας παιδιά, με το Gamer Tube εδώ. Sorry που θα κάνω βίντεο, έχουμε διακοπές τώρα. Και θα μιλήσουμε για έναν YouTuber, τον Γιώργο Tube, που πριν κάτι μέρες έκανε ένα βίντεο που μιλούσε και το Μάνο για το νέο τραγούδι του, το Καραμέλα. Ακούστε. Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι πάλι και ναι, σήμερα θα μιλήσω. Πάλι. Δύο βίντεο, εντάξει, οκ. Μπορεί να έχει και ένα διακοπές, εντάξει, οκ. Μη λες πάλι. Μιλήσουμε για τον πάρα πολύ γνωστό YouTuber, τον Μάνο. Οπότε πάμε στο βίντεο. Γεια σας παιδιά, Γιώργος Tube εδώ και σήμερα θα μιλήσουμε για τον αγαπητό. Πρώτον, τι φάση με τον Καρκίνο, περιμένετε γιατί δεν έχω δει όλο τον τίτλο. Τι λέει για τον τίτλο πάλι. Καρκίνος του YouTube. Πού κολλάει ο καρκίνος? Άμα ξέρει τι είναι ο καρκίνος πρώτον, ότι κάτι σε σκοτώνει. Πώς γίνεται ένας άνθρωπος με βίντεο να σκοτώνει κάποιον άλλον? 34 views. Όνομας YouTuber και η Παύλα Καρκίνο Μάνο. Όπα. Καρκίνο Μάνο. Άλλο τούτο τώρα. Παιδί μου, κοίτα. Οκ, όταν έκανε κάποιο τραγούδι που δεν σ' άρεσε, γιατί δεν χρειάζεται να πεις καρκίνο. Είπαμε λίγο πιο ήρεμα, μην το παίρνεις και πάνω σου. Ναι, το ξέρω. Αλλά τώρα θα μου πείτε γιατί τον κράζω, γιατί μιλάμε, το έχει χειρίσει στα τραγούδια. Περίμενε. Το χείρισε στα τραγούδια, οκ. Είπε τη γνώμη σου, το καταλαβαίνω. Σαν άνθρωπος, όλοι λέμε τη γνώμη μας. Κοίτα, οκ. Περίμενε, συνεχίζουμε. Τα πρότυπα του που δίνουν τα πιο ηλίθια στα παιδιά με. Ακούστε, παιδιά, κοιτάξτε. Και άμα. Περιμένετε ένα σκύλο τώρα εδώ πέρα που καυγίζει. Περιμένετε, τα πρότυπά του είναι το what the fuck. Κοιτάξτε. Αυτό το κάνει για διασκέδαση, ρε παιδιά, και βάζει για μικρά παιδιά. Εσύ δηλαδή τα πρότυπά σου είναι καλύτερα. Τα πρότυπά σου είναι καλύτερα. Δηλαδή να παίζεις εδώ πέρα να παίζεις Mortal Kombat δίθεν ότι παίζει, γιατί παιδιά τον έχω στο σχολείο, το ξέρω, παίζει δίθεν Mortal Kombat. Βάζει στο YouTube ότι πω με αυτό το σκύλο εδώ πέρα, ωραία θα ξεκινήσουμε. Παίζει Mortal Kombat δίθεν, βάζει στο YouTube ότι παίζει Mortal Kombat και έχει το τηλεχειριστήριο και κάνει έτσι τα κουμπιά ότι δίθεν παίζει και Street Fighter και του είπα να το διαγράψει γιατί θα το πω σε όλους, γιατί δεν είναι ωραίο να κοροϊδεύεις τον άλλον. Ακούστε. What the fuck. Τι what the fuck ρε, τα βίντεο σου είναι what the fuck. Ναι, και θα μου πείτε και εσύ ήσουν ένα μικρό παιδί και σου άρεσε όμως. Οκ, και εγώ είμαι 11 χρονών και δεν μου άρεσε. Και εντάξει, και εγώ λέω ότι ήταν λίγο μορδίσκο, αλλά δεν το λέω και καρκίνο. Ναι, το παραδέχομαι. Αλλά κατάληξα να γίνω hater εξαιτίας του. Μιλάμε ο καρκίνος που έχει στα του βγάζει τα αυτιά μας. Δηλαδή, άμα σου βάλω εγώ ένα τραγούδι του Μάνου, θα αρχίσεις να κάνεις τι μου βάλες ρε, δεν μπορώ, βγάλ' το, σε κετεύω. Ρε, μη με τρελαίνεις, γιατί δεν γίνεται ρε να πεις ότι ένα τραγούδι σου φέρνει καρκίνο. Πώς γίνεται? Παίζεται δηλαδή. Οπότε δεν το αξίζει ούτε ένα στη στάση που. Οκ, δηλαδή εσένα σου αξίζει. Οκ, θα μου πεις τώρα, άμα μου γράψεις τα σχολικά σου που λογικά θα το δει, θα μου πεις τώρα, δηλαδή εσένα σου αξίζει? Δεν είπα ότι μου αξίζει, θα μου πεις τα comments, οκ. Αλλά δεν τον κράζει, αυτός έχει κάνει τόσο κόπο για να φτιάξει το τραγούδι, τόσο editing. Είδες, άμα έχετε δει το βίντεο, πόσο αλλάζει και γίνεται το σώμα του και οι καρδιές που βάζει στα μάτια, δίθεν παιδικά. Πολύ editing θέλει. Δηλαδή, εσύ απλά βάζεις ένα frog εδώ πέρα, έναν βάτραχο χρωματιστό. Αυτό κάνεις μόνο. Και εγώ τώρα δεν βάζω editing, του λέω. Και αυτό. Και τώρα θα μου πείτε, είναι καθυστερημένο κράζει το Μάνο. Δεν είσαι καθυστερημένο που κράζει το Μάνο. Δικαίωμά σου και τον κάνεις. Αλλά μην το λες και καρκίνο, τώρα εδώ πέρα το παρακάνεις, ρε φίλε μου. Μαλακίες τώρα. Αλλά εντάξει, ναι. Όλοι μας άρεσε ο Μάνος. Αλλά στο τραγούδι του, η στίχη του δεν Εδώ είμαι Let's Frog. Μπράβο, ωραίο, πολύ καλό. βγάζουν καν νόημα. Οπότε ναι. Όπα, δεν βγάζουν καν νόημα οι στίχοι του Μάνου. Άμα έχετε δει προηγούμενα βίντεο του Γιώργου Tube, πείτε μου άμα βγάζει κάποιο νόημα αυτά που λένε. Συνεχίσουμε. Τώρα τι κάνει, μεγαλώνει το βάτραχο για να τον δούμε. Για τα αραβικά του στο βίντεο και τώρα δηλαδή αυτός τι κάνει, τραγουδάει αραβικά στο βίντεο. Τόσο. Κοίτα, τόσο καλά είναι. Εντάξει, αυτό έχει δίκιο ότι η νεολαία πάει προς. Τι λέω ρε! Η νεολαία πάει προς το χειρότερο. Τώρα θα μου πεις ο Sinboy. Εντάξει, και ο Sinboy και αυτός τώρα. Άιντε. Και ο Μάνος. Αλλά με ποιο δικαίωμα? Και αυτοί έχουν κάνει τόσο κόπο για να κάνουν τέτοια τραγούδια. Για τον μπούτσο η κοινωνία μας. Ναι, ωραία. Ναι. Ένας από αυτούς που πάνε προς τα κάτω είσαι και εσύ, απλά για να ξέρεις.
Να λέμε και την Λοιπόν, αλήθεια. αυτά είχα να σας πω για αυτό το βίντεο. Να αφήσετε ένα like άμα συμφωνείτε. Να δούμε πόσα like έχει. Λοιπόν. Τι έγινε τώρα, περιμένετε γιατί κόλλησα. Κόλλησα το βίντεο και εδώ τώρα τελειώνει και το βίντεο, δεν χρειάζεται να το άλλο βίντεο τώρα μου βάζει. Τώρα που κολλάει και λιγάκι να έχουμε και χρόνο. Λοιπόν, πού κολλάει ότι ο Μάνος φέρνει καρκίνο, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Hope you enjoyed. Άμα κάνετε ένα like θα σας δώσω ένα πάγωτο καραμέλα. Λοιπόν, έχει 18 like, 34 views. 2-3 θα είναι σίγουρα από φίλους που λένε κάνε like. Λοιπόν, είστε άλλα μεγέθη. Έχω γράψει και στα σχόλια εδώ πέρα. Σε μένα θα σταματήσω αν κάνεις diss track. Δεν ξέρω τι θα γίνει, θα μου απαντήσει. Τι καρκίνος και μαλακίες, δηλαδή τα δικά σου πρότυπα είναι καλύτερα. Σε γαμάει στα 4 ή στα άλλα μεγέθη 500.000, 600 έχει τελικά. 295 εσύ, άμα ξανακρέεις μάλλον θα είσαι ηλίθιος. Λοιπόν, κοιτάξτε. Γιατί κολλάει αυτό, κοιτάξτε τώρα. Που κολλάει ότι είναι καρκίνος ρε παιδιά, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Τρόπο σου λέει θα μου πείτε, οκ. Το είπε 3 φορές και εγώ το λέω πολλές φορές τώρα, αλλά... Και ναι, οπότε κάντε like. Και μου λέει δεν ξανακράξω Μάνο, οκ. Τον έκραξες, το έκανες, τι να σου κάνω. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe. Άμα είναι haters και μου πούνε μικράς Γιώργο του, που θα τους πω για έλα βάλτα με το Μάνο και θα τους πω εγώ. Τέλος πάντων δεν με νοιάζει. Αυτά ήθελα να πω. Ελπίζω να το δει ο Γιώργος του. Και εγώ του λέω Γιώργο Tube, άμα είσαι εδώ και με δεις το βίντεο και ακούς, να διαγράψεις το βίντεο γιατί δεν θα είναι, θα κραζόμαστε και οι δύο μαζί και στο σχολείο δεν θα τα πάμε καλά. Γι' αυτό λέω διαγράψεις το βίντεο και ας είναι 34 τα views μόνο. Να σας πω και κάτι ακόμα πριν, γιατί τελειώνει και θα αργήσει να κατεβεί το βίντεο. Λοιπόν, κοιτάξτε. Πάμε στο κανάλι του Γιώργου. Περιμένετε το γιατί κολλάει πάλι. Λοιπόν, Popular Bloods, Mano vs Plazaman. Υποστήριξε στο Μάνο. Νάτος, εδώ παίρνει ο Γιώργος. Αυτός είναι ο Γιώργος. Γεια σας παιδιά, Η Γιώργος άποψή μου. εδώ. Και σήμερα έχω να σας πω. Stop. Λοιπόν, υποστήριξε στο Μάνο. Πόσα views έχεις? 2.321 views. Κατάλαβες Γιώργο. Και πήγαινε δες πόσα views έχεις όταν έκραξες το Μάνο. Πενταπλάσια, εξαπλάσια. 34 μόνο views, μη σου πω δεκαπλάσια. Δεν ξέρω στο περίπου. Κατάλαβες. Γι' αυτό άμα υποστηρίζεις Μάνο, περισσότερα views. Που εσύ σ' αρέσουν τα views και τα like. Εδώ πέρα σου κάνει dislike, σου έχουν κάνει dislike. Που τους ρώτησα. Που έγινε 2.304 που ήταν, έχεις περισσότερα dislike γιατί είδαν fans του Plazaman. Καταλάβατε, γι' αυτό έχεις περισσότερα views. Εδώ και πάμε πίσω στο άλλο βίντεο. Πόσα views? 34 views μόνο. 35 που θα γίνει το δικό μου τώρα. Λοιπόν, αυτά είχα να πω και αυτό ήταν το βίντεο. Γιώργο, ελπίζω να το ακούσεις και όλοι οι άλλοι. Διάγραψε το, είδες πόσα views έχει το καθένα και γεια σας.